Hola. Hola. ¿Cómo te llamas? A mí me llamo Afrodita. ¿Y tú? Ναι, έλα, εγώ είμαι. Πώς είσαι? Καλά. Καλά ή... Εντάξει. Έκθεση είχαμε τις 2 πρώτες ώρες. Στα αρχαία έρχεται να δύσκολο. Εσάν μου τσέξει και ακούσω το πρώτο μαργαριτάρι, θα μου ανέβει το ένα στο κεφάλι. Ψυχραιμία. Pues si quieres, podemos tomar un café, charlar un poco y después... Δεν μου λες τι θα γίνει? Θα αγαπηθούν και μετά... Με τη δουλειά τι θα γίνει? Ποια δουλειά? Έλα ντε, ποια δουλειά? Έκανες και καμιά ποτέ? Έλα και τι? Λοιπόν, άκου. Μίλησα στο Λαζάρο, θα έχει το νου του. Θα σε ξαναπάρω στο διάλειμμα, εντάξει? Sí, venga. Fuerte. Νάδα. Έλα, δεν σέβεσαι τίποτα πια. Έκανες τη θέα Αφροδίτη Μπάρμπι. Θες να γίνεις κι Έλληνας? Δεν θέλω να γίνω Έλληνας, στα χαρτιά σας θέλω. Ναι, καλά, περίμενε. Δεν περιμένω. Σινιόρι, σου λέω να μου βγάλεις χαρτιά. Το διαβατήριο που έχω δεν είναι καλό. Ούτε που με νοιάζει. Και χαρτιά να σου βγάλουν από το μαγαζί που πας και δικηδώνεσαι. Δεν μου βγάζουν από εκεί. Τότε βρες μία από αυτούς που έρχονται και σου βάζουν λεφτά, ξέρεις πού, και παντρέψτε. Ελληνίδα. Ναι, γιατί? Ναι, καλά. Και να κάνουν και παιδιά και να μένω εδώ πέρα και να μιλάμε ελληνικά. Χάλια. Εγώ στο σπίτι μου μόνο ισπανικά θα μιλάω. Στο σπίτι σου κάνε ό,τι θες. Εδώ βγάλε το σκασμό. Perdón. ¿Qué πράγμα? Εσύ δηλαδή δεν ξέρεις